Ρώσος μπασκετμπολίστας συνελήφθη στο αεροδρόμιο Charles de Gaulle του Παρισιού για συμμετοχή σε ransomware επιθέσεις. Ο Ρώσος επαγγελματίας μπασκετμπολίστας Ντανίλ Κασάτκιν συνελήφθη στις 21 Ιουνίου στο αεροδρόμιο Charles de Gaulle του Παρισιού με την κατηγορία ότι δρούσε ως διαπραγματευτής για μια ransomware συμμορία. Η σύλληψη έγινε κατόπιν αιτήματος των Ηνωμένων Πολιτειών. Βρισκόταν στη Γαλλία για προσωπικούς λόγους με την αραβωνιαστικιά του, όταν συνελήφθη βάσει διεθνούς εντάλματος. Σύμφωνα με τις αρχές των Ηνωμένων Πολιτειών, φέρεται να είχε ρόλο διαπραγματευτή σε συμμορία ransomware, που επιτέθηκε σε εκατοντάδες εταιρείες και τουλάχιστον 2 ομοσπονδιακές υπηρεσίες μεταξύ 2020 και 2022. Η υπόθεση έχει προκαλέσει αίσθηση, καθώς η περιγραφή της συμμορίας παραπέμπει στη διαβόητη Conti, γνωστή για τις μαζικές επιθέσεις με ransomware. Αν και οι αρχές δεν έχουν κατονομάσει επισήμως τη Conti, οι λεπτομέρειες των επιθέσεων και η χρονική περίοδος συνάδουν με τη δράση της ομάδας. Ο μπασκετμπολίστας, ωστόσο, αρνείται οποιαδήποτε εμπλοκή. Ο δικηγόρος του υποστηρίζει πως πρόκειται για παρεξήγηση που σχετίζεται με την αγορά ενός μεταχειρισμένου υπολογιστή, στον οποίο, σύμφωνα με τον ίδιο, ενδεχομένως είχαν εγκατασταθεί κακόβουλα λογισμικά από τον προηγούμενο κάτοχο. Επίσης, ο δικηγόρος δήλωσε ότι ο πελάτης του δεν έχει καθόλου γνώσεις υπολογιστών, πράγμα που τον καθιστά ανίκανο να συμμετάσχει σε τέτοιες παράνομες επιχειρήσεις. Είναι άχρηστος με τους υπολογιστές και δεν μπορεί καν να εγκαταστήσει μια εφαρμογή. Δεν άγγιξε τίποτα στον υπολογιστή. Είτε τον είχαν παραβιάσει, είτε ο hacker του τον πούλησε για να ενεργήσει υπό την κάλυψη κάποιου άλλου ατόμου, είπε ο δικηγόρος. Αν όντως ο μπασκετμπολίστας εμπλέκεται σε επιθέσεις ransomware, τότε έρχεται στο προσκήνιο ένα σημαντικό πρόβλημα: η εμπλοκή μη παραδοσιακών υπόπτων σε κυκλώματα κυβερνοεγκλήματος. Η εικόνα ενός επαγγελματία αθλητή καταρρίπτει την κοινή αντίληψη πως οι κυβερνοεγκληματίες είναι αποκλειστικά τεχνικά καταρτισμένοι hackers που δρούν αποκλειστικά πίσω από πληκτρολόγια. Αν οι κατηγορίες ευσταθούν, τότε πρόκειται για ακόμη μία περίπτωση όπου άτομα αξιοποιούνται ως βιτρίνες ή ενδιάμεση κρίκη για να προστατευτούν οι πραγματικοί δράστες. Αν όμως πρόκειται για λανθασμένη ταυτοποίηση, όπως υποστηρίζει ο δικηγόρος του Κασάτκιν, τότε αναδεικνύονται οι δυσκολίες της διερεύνησης τέτοιων εγκλημάτων, όπου η χρήση μεταχειρισμένων συσκευών, VPN, ψευδώνυμων και άλλων τεχνικών απόκρυψης καθιστά εξαιρετικά δύσκολο τον εντοπισμό των πραγματικών υπευθύνων.